Γεια σας κυρίες και κύριοι, εδώ ανανεωμένη δυνατά με μια καινούρια εκπομπή, μια καλοκαιρινή σαλασινή εκπομπή έτσι, με τα electric μπλε ζαφύρια που είναι γνήσια ζαφύρια που χαλάσανε κόσμο από περασμένη εκπομπή. Τώρα έχω προλάβει να σας κάνω και το μοτίφ και τα σκουλαρίκια και πολλά άλλα. Σήμερα θα δούμε μια εκπομπή με πολλά κοσμήματα, με αρκετές προσφορές. Και αυτά όλα θα μας τα δείξει ποιος άλλος, η Ήρα. Γεια σας και από μένα. Ποιος θα δείξει? Εγώ. Τι ωραία που φοράς σήμερα. Κάνε μου μια γύρα σε αυτό. Πω μπαλαρίνα. Καλημέρα. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, η μπομπονιέρα μας, η μπαλαρίνα μας εδώ θα μας δείξει τα κοσμήματα. Θα ξεκινήσουμε ένα μοτίβ. Πάμε να το δείξεις. Άντε. Προχωρά εσύ. Κυρίες και κύριοι, θα πάμε σε ένα μοτίβ που είναι το συγκεκριμένο. Με ζαφύρι κασμίρ, τέλειο. Πώς πέτυχα αυτά τα κομμάτια με αυτές οι τιμές, κυρίες και κύριοι, ούτε εγώ το πιστεύω. Λοιπόν, θα προχωράμε να το δούμε. Ένα μοτίβ, να το. Σε ζαφύρι από Αρμεναίοι καρφωτές που το έχουν καρφώσει, τέλεια κάρφωμα. Κυρίες και κύριοι, 30 του καρατιού, βάρος στην πέτρα, 30 του καρατιού. 0,40 βάρος, 14 καράτια είναι το χρυσό του, μασίφ χρυσό 14 καράτια, 0,60 διάμετρά του, από 340 ευρώ, 90 ευρώ, σήμερα με 40 ευρώ μόνο. Μιλάμε για μασίφ χρυσό, 14 καράτια, με τέλεια ζαφύρια, κασμίρ ζαφύρια, άνευ αλυσίδα, το τονίζω, χωρίς αλυσίδα. Μπορείτε να έρθετε να το πάρετε. Και αν δεν έχετε λεφτά, δεν πειράζει, ελάτε να το πάρετε. Εμείς θα σας δώσουμε χωρίς λεφτά. Εμείς μπορούμε να σας δώσουμε χωρίς λεφτά. Πώς? Μπορείτε να κάνετε ανταλλαγές. Παλιά κοσμήματα που δεν το φοράτε. Τι τα θέλετε? Φέρτε εδώ. Έχουμε το κουμπάρο εδώ να τα σε εκτιμήσει, να τα βλέπει. Και κοιτάξτε πώς θα μένετε ευχαριστημένοι. Έχουν μπει καινούριες βιτρίνες με καινούρια καλοκαιρινά κοσμήματα. Γι' αυτό έχετε την ευκαιρία να διαλέξετε πολλά κοσμήματα. Το τονίζω, σημερινή εκπομπή μου είναι όλα με χρυσά, όλα χρυσά. Παρά που είναι οι τιμές πάρα πολύ χαμηλές, κρατάμε το χρυσό για να έχετε πάντα χρυσό, ευγενής μέταλλο να έχετε απάνω σας, να μην έχετε πρόβλημα της αλλεργίας, γιατί αυτό το καιρό πολλή αλλεργία ακούω και γι' αυτό το λόγο προσπαθώ τώρα όσα μπορώ. Εμείς πάντα δεν προσφέραμε φομπιζού, ούτε θέλω να φοράτε φομπιζού. Το φομπιζού είναι ένα κόσμημα, ναι μεν μπορεί να είναι ωραίο, αλλά πρέπει να προσέχετε να μην σας κάνει αλλεργία, γιατί συνήθως το μη βιενές μέταλλο κάνουν αλλεργίες. Εδώ μας δείχνει και το πίσω πλευρά με τη σφραγίδα του, ότι είναι μασίφ χρυσάφι, τέλεια δουλειά. Το λευκό χρυσό το παρακαλώ, που είναι όλο χρυσό, μασίφ χρυσάφι και μόνο με 40 ευρώ. Και γνήσια ζαφύρι, ορυκτό πέτρα ζαφύρι, ορυκτή πέτρα. Μόνο με 40 ευρώ, μόνο με 40 ευρώ. Το 210 32 12 161, αυτό είναι το τηλεφωνικό κέντρο. 0,60 διάμετρά του και το κίτρινο και το λευκό. Εμείς το προσφέρουμε με μαύρο κορδόνι. Τώρα, άμα το θέλετε με αλυσίδα, θα έχετε μια επιβάρηση. Το επιβάρηση θα συνοηθείτε το τηλεφωνικό κέντρο, άλλωστε οι κοπέλες θα σας εξυπηρετήσουν το τηλεφωνικό κέντρο. Θα δούμε πολλά κοσμήματα, καινούρια ρολόγια, όπως τα ρολόγια που παρουσιάζαμε την περασμένη εκπομπή. Δεχτήκαμε πολλά συγχαρητήρια για αυτά τα ρολόγια και θέλω να ευχαριστήσω όλους τους πελάτες που είναι πάντα κοντά μας. Κυρίες και κύριοι, μόνο με 40 ευρώ. Μόνο με 40 ευρώ. Τηλεφωνήστε τώρα να το αποκτήσετε με αυτή τη ιδιαίτερη χαμηλή προσφορά. Με αυτή τη ιδιαίτερη χαμηλή προσφορά. Το 210 32 12 161, αυτό είναι το τηλεφωνικό κέντρο. Αυτό είναι το τηλεφωνικό κέντρο. Τι σας έχω φέρει εδώ! Ωραία. Λοιπόν, αυτό είναι το μοτίβ. Εγώ θέλω να προχωρήσω απευθείας στο σκουλαρίκι και να το παρουσιάζω μετά σαν σετ. Το κωδικό 712, το σκουλαρίκια του.
Ένα ζευγάρι σκουλαρίκι. 712. Το συγκεκριμένο. 1 γραμμάρια και 20. 14 καράτια μασίφ χρυσάφι. Σας τονίζω ότι μόνο χρυσό έχει αυτή την εκπομπή. Και μιλάμε από 14 καράτια και άνω. Το συγκεκριμένο το σκουλαρίκι βλέπετε πόσο όμορφο είναι, πόσο γλυκά. Βασικά τώρα το καλοκαίρι θέλουμε καλοκαιρινά χρώματα, έτσι, σε μπλε, σε κόκκινο, σε πράσινο, σε διάφορα τέτοια χρώματα. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, 60 του καρατιού βάρος, ορυκτές πέτρες, ζαφύρι, τέλεια ζαφύρια. Βλέπετε εδώ. Είναι γλύκα, δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση να μην το βλέπετε αυτές τις πέτρες και να μην ανοίγει η καρδιά σας. Έτσι είναι. Κυρίες και κύριοι, 380 ευρώ, 100 ευρώ, σήμερα με 70 ευρώ μόνο. Μόνο με 70 ευρώ. Έχουν μεγάλη επιτυχία αυτές τις πέτρες. Μπορώ άνετα να πω καμία σχέση με τις σμαράγδιες πέτρες, γιατί εδώ μπορούσαμε να καταφέρουμε μια μεγάλη επιτυχία. Όλες οι πέτρες αυτά, έτσι όπως το βλέπετε, θα έρχονται το σπίτι σας. Να τονίσω, μόνο έχετε 5 ευρώ έξοδα αποστολής για τα κομμάτια και το προσφέρω μόνο με 70 ευρώ. Και αν δεν έχετε λεφτά, πάλι σας λέω, δεν πειράζει. Ελάτε να το πάρετε χωρίς λεφτά. Ελάτε να τα πάρετε χωρίς λεφτά. Πώς? Εμείς μπορούμε. Γιατί? Έτσι θέλουμε. Μπορείτε να φέρετε παλιά κοσμήματα, να κάνετε ανταλλαγές. Βρισκόμαστε Ερμό 60, 4ος όροφος, μην ξεχνάτε, 4ος όροφος. Δεν είμαστε ούτε το πρώτο, ούτε το δεύτερο, ούτε τρίτο. Είμαστε 4ος όροφος. Λοιπόν, ελάτε και θα δείτε καινούριες βιτρίνες εδώ, καινούρια κοσμήματα, καλοκαιρινά κοσμήματα και αξίζει να τα αποκτήσετε. Εδώ βλέπετε ένα λευκό, ένα κίτρινο. Γιατί σας δείξουμε αυτό, ότι υπάρχει και σε λευκό ζευγάρι χρυσό πάντα 14 καράτια ή σε κίτρινο. Να, εδώ μας δείχνει ο σκηνοθέτης μας το κίτρινο χρυσό του. 14 καράτια, όλα με τους ραϊβίδες τους, όλα με τις πιστοποιητικό τους. Αυτά τα κομμάτια. Και άμα θέλετε να τα παραλάβετε από εδώ, θέλετε να τα παραλάβετε το σπίτι σας, άλλωστε γνωρίζετε πολύ καλά πώς συνεργαζόμαστε, πώς δουλεύουμε εδώ και 20 χρόνια, δεν είναι λίγα. Λοιπόν, ξέρετε ότι σας αγαπώ πολύ όπως με αγαπάτε. Ξέρετε προσπαθώ τα καλύτερα για σας. Όπως εσείς είστε κοντά μου και εγώ είμαι κοντά σας. Λοιπόν, θέλω να προχωρήσω, να πάμε το κωδικό 716 το set. Σε μοτίβ σκουλαρίκι μαζί και τα δύο μαζί θα σας προσφέρω με μια τρελή τιμή, κυρίες και κύριοι, τα συγκεκριμένα κομμάτια. Λοιπόν, μοτίβ σκουλαρίκι μαζί. Το τονίζω άνευ αλυσίδα, αυτό γιατί μου αρέσει να είμαι όλα ξεκάθαρα από την αρχή, να σας πω τα πάντα. 1 γραμμάρια και 60, 14 καράτια, 0,60 διάμετρά του. 90 του καρατιού, βάρος τις πέτρες, σχεδόν 1 καράτι. Κυρίες και κύριοι, αυτές τις πέτρες, για να τα πάρουμε εδώ, τις πέτρες μόνο, δεν είναι κάτω από 150 ευρώ. Μόνο οι πέτρες. Λοιπόν, περχοντρική μιλάω, πάντα περχοντρική μιλάω. 720 ευρώ είναι η εκτίμησή του. 190 ευρώ είναι προσφορά μας. Με 110 ευρώ. Με 110 ευρώ. Με 110 ευρώ. Όμως, τώρα, λόγω καλοκαίρι, λόγω αγάπη μου για σας, μιλάμε για μασίφ χρυσάφι, 14 καράτια. Εδώ μας δείχνει ένα λευκό, ένα κίτρινο, μην μπερδευτείτε. Εσείς άμα θέλετε κίτρινο χρυσό, κίτρινο χρυσό, άμα θέλετε λευκό χρυσό, λευκό χρυσό. Κυρίες και κύριοι, με 100 ευρώ μόνο, με 100 ευρώ μόνο, με 100 ευρώ μόνο. Ναι, άμα θέλουμε να δείξουμε κίτρινο, κίτρινο, λευκό, λευκό, καλύτερα. Ωραία. Εντάξει, για να δουν ότι υπάρχουν δύο χρώματα. Εντάξει. Ωραία, θα το δείξουμε, να το δείξουμε, ναι, γιατί όχι. Ναι, Ιρά, δείξω το. Ωραία. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, μόνο με 100 ευρώ. Μοτίβ σκουλαρίκι μαζί, μασίφ χρυσάφι, 14 καράτια. Και τέλεια ζαφύρια, κασμίρ ζαφύρια, ηλεκτρικ κασμίρ ζαφύρια, τέλεια, παντακάσαρα, έχουν λάμψεις, νερά, εμείς το λέμε μέσα στην πέτρα. Τι είναι αυτό τα νερά? Βλέπετε σαν να είναι, ας πούμε, πώς το
ποτάμι έτσι, καθαρό ποτάμι, πώς γυαλίζει τα νερά του όταν προχωράει. Έτσι είναι. Εδώ, ωραία. Εδώ βλέπετε και το λευκό. Μοτίφ σκουλαρίκι. Μοτίφ σκουλαρίκι. Ωραία. Ωραία. Προχωράμε. Εδώ βλέπουμε για το κουβωτό το κόσμο ένα δακτυλίζει. Ένα δακτυλίζει με αμέτιστη πέτρα έχει γίνει λουλούδι, ολόχρυσο μασίφι χρυσάφι, 14 καράτια χρυσό, με μία λευκή πέτρα, λευκό ζαφύρι απάνω. Κυρίες και κύριοι, 1,60 διάμετρά του, 400 ευρώ, 160 ευρώ, μόνο με 90 ευρώ, μόνο με 90 ευρώ. Έχει αρκετή δουλειά. Έχει αμέτρηστη πέτρα, έχει μασίφ χρυσό 2,5 γραμμάρια βάρος του το δακτυλίζει και το προσφέρω μόνο με 90 ευρώ. Μόνο με 90 ευρώ. Και μην ξεχνάτε, δεν έχετε λεφτά, δεν πειράζει. Μπορείτε να φέρετε χρυσό, παλιά, δεν το φοράτε από τα γιαγιά σας, από τον παππού σας, να κάνετε ανταλλαγές, παλιά κοσμήματα με καινούρια. Εμείς γι' αυτό είμαστε εδώ, να σας εξυπηρετήσουμε όλοι σας, να μένετε ευχαριστημένοι όλοι σας. Εμείς ο πελάτης θέλουμε να μένει ευχαριστημένος, γιατί ο πελάτης θα φέρει άλλους πελάτες και ο άλλος πελάτης θα φέρει άλλους πελάτες και έτσι πάει λέγοντας. Κυρίες και κύριοι, με 90 ευρώ ένα καταπληκτικό δακτυλίζει με αυτή τη ιδιαίτερη χαμηλή προσφορά. Το προτείνω. Ωραία. Τέλειο κομμάτι με αυτή τη ιδιαίτερη χαμηλή προσφορά. Μόνο 90 ευρώ. Μόνο 90 ευρώ. Το 210 32 12 161, αυτό είναι το τηλεφωνικό κέντρο. Το προτείνω, το προτείνω, το προτείνω. Τέλειο κομμάτι. Βλέπετε δουλειά του, πώς μπαίνει από πάνω σύρμα το μονόπετρο και κάτω γίνεται ταψί με το γλώσσα μας στο χρυσοχωρείο. Δηλαδή το σύρμα μπαίνει μέσα στη τρύπα εκεί και σφινώνει. Και το προσφέρω μόνο με 90 ευρώ. Δεν είναι λεπτή γάμπα, είναι λεπτό σύρμα, όχι. Θα το δείτε όταν θα το αποκτήσετε. Και άμα θέλετε να το δείτε από κοντά, ελάτε Ερμού 64ος οροφός. Να τα σαμάζετε από κοντά, όπως σας είπα ότι έχουν μπει καινούριες βιτρίνες με τα καλοκαιρινά κοσμήματα, καινούρια χρώματα, ευχάριστα κοσμήματα και καλοκαιρινά δροσερινές προσφορές. Θέλω όλους τους πελάτες, όπως πάντα, να αποκτήσουν κομμάτια το καλοκαίρι, γιατί το καλοκαίρι βγαίνουμε περισσότερα έξω όλοι μας. Θέλουμε να αποκτήσουμε ένα καινούριο κομμάτι, κάτι να αλλάξουμε απάνω μας, κάτι να φορέσουμε και σας δίνω την ευκαιρία σήμερα με αυτή την εκπομπή να το αποκτήσετε με πολύ χαμηλές τιμές. Λοιπόν, προχωράμε! Θα πάμε το 955 ένα μοτίβ, το κλασικό που πάντα πουλάει, όσα και να το παρουσιάζουμε και από πότε το παρουσιάζω πάντα έχει ζήτηση αυτό το μοτίβ. Το συγκεκριμένο, 955, το μονόπετρο του μοτίβ, 80 του καρατιού, βάρος του μοτίβ, 80 του γραμμαριού, συγγνώμη, του γραμμαριού, 2 καράτια και 10 κεντρική πέτρα, 0,80 διάμετρά του, σχεδόν ένα πόντος, δεν είναι μικρό, από 140 ευρώ, 40 ευρώ και σήμερα με 20 ευρώ μόνο. Με 20 ευρώ ολόχρυσο 14 καράτια μοτίβ, το προσφέρω έτσι με το κορδόνι. Βεβαίως όλες αυτές τις προσφορές έχουν 5 ευρώ έξοδο αποστολής, το τονίζω. Κυρίες και κύριοι, μόνο με 20 ευρώ, μόνο με 20 ευρώ ένα καταπληκτικό μοτίβ με αυτή τη ιδιαίτερη χαμηλή προσφορά, το 210 32 12 161, αυτό είναι το τηλεφωνικό κέντρο. Αυτό είναι το τηλεφωνικό κέντρο. Μπορείτε να το δείτε από κοντά, αν τα έρθετε από εδώ, και το προσφέρω με αυτή τη ιδιαίτερη χαμηλή προσφορά. Το 210 32 12 161 είναι το τηλεφωνικό κέντρο. Είναι το τηλεφωνικό κέντρο. Μπήκε το καλοκαίρι καλά μέσα μας. Βλέπετε εδώ όλο τον κόσμο, θάλασσα, βόλτες και αξίζει πάρα πολύ. Λοιπόν, εξίσου αυτό, αν θέλετε να το αποκτήσετε, μπορείτε να το αποκτήσετε χωρίς λεφτά. Μπορείτε να το αποκτήσετε χωρίς λεφτά. Πώς? Ελάτε
και σαν αντίτυπος να φέρετε παλιά κοσμήματα μαζί σας, να κάνετε ανταλλαγές. Σας συμφέρει πάρα πολύ. Πάρα πολύ κόσμο έρχεται τώρα για ανταλλαγή, γιατί παλιά κοσμήματα δεν φορούνται. Καλοκαίρι μπήκε καλά μέσα μας. Και αυτό πάει να πει ότι θέλουμε ανανέωση. Τι κάνουμε, φέρνουμε παλιά κοσμήματα, ανταλλάζουμε με καινούρια. Δεν σας πληρώνετε λεφτά. Θα αλλάξετε παλιά κοσμήματα με καινούρια. Σας συμφέρει πάρα πολύ. Πού όλα αυτά που Ερμού 60, τέταρτος όροφος. Λοιπόν, σας περιμένω όλοι σας. Εγώ θέλω να προχωρήσω απευθείας στα σκουλαρίκια του. Πάμε το κωδικό 957, κυρίες και κύριοι. Το κωδικό 957. Λοιπόν, σκουλαρίκι. Το συγκεκριμένο. 4 καράτια και 15 βάρος της πέτρες του. Συνταγή ζαφύρια το συγκεκριμένο. 1,70, 14 καράτια είναι το χρυσό του. Από 240 ευρώ, 80 ευρώ και σήμερα με 40 ευρώ μόνο. Με 40 ευρώ μόνο. Καταπληκτικό, πολύ ωραίο. Ολόχρυσο 14 καρατίων. Μασίφ χρυσάφι, 14 καράτια. Μόνο με 40 ευρώ. Μόνο με 40 ευρώ. Βλέπετε εδώ το πλάι, πόση δουλειά έχει, τι χρυσό έχει. Τέλειο κομμάτι και μόνο με 40 ευρώ. Μόνο με 40 ευρώ. Το προτείνουμε κύλια αυτό το συγκεκριμένο σετ. Δεν υπάρχει κυρία να μην το έχει αποκτήσει. Γιατί θα το δούμε σαν σετ, γι' αυτό το είπα σετ. Και να μην έχει μείνει ευχαριστημένη. Κυρίες και κύριοι, το 210-32-12-161, αυτό είναι το τηλεφωνικό κέντρο. Αυτό είναι το τηλεφωνικό κέντρο. Ελάτε να το αποκτήσετε με αυτή τη ιδιαίτερη χαμηλή προσφορά. Μόνο με 40 ευρώ. Μόνο με 40 ευρώ. Το 210-32-12-161, αυτό είναι το τηλεφωνικό κέντρο. Συγγνώμη. Ωραία. Λοιπόν, προχωράμε το δαχτυλίζι του. Κωδικό 961. Είναι ακριβώς το δαχτυλίζι. Το δαχτυλίζι, ξέρετε, υποχρεωτικά θα είναι πιο βαρύ, λόγω του γάμπα από κάτω, λόγω δουλειά του. Το δαχτυλίζι, λοιπόν, 1,5 γραμμάριο, 14 καράτια, τέλειο κομμάτι, κυρίες και κύριοι. 300 ευρώ, 120 ευρώ και σήμερα με 50 ευρώ μόνο. Με 50 ευρώ μόνο. 50 ευρώ ένα ολόχρυσο δαχτυλίζι. Ένα δαχτυλίζι μονόπετρο που είναι το κλασικό το μονόπετρο. Δεν υπάρχει κυρία να μην αρέσει μονόπετρο. Δεν υπάρχει κυρία να μην θέλει να αποκτήσει μονόπετρο. Και σας δίνω τώρα την ευκαιρία να το αποκτήσετε 50 ευρώ. Και αν δεν έχετε λεφτά, δεν πειράζει. Θα μπορείτε να έρθετε να το πάρετε χωρίς λεφτά. Ναι, όπως ακούτε, χωρίς λεφτά. Παλιά κοσμήματα δεν έχετε. Δεν τα θέλετε, είμαι σίγουρος. Ελάτε να το αποκτήσετε με ανταλλαγές παλιά κοσμήματα με καινούρια. Λοιπόν, σας δίνω την ευκαιρία να το αποκτήσετε μόνο με 50 ευρώ. Μιλάμε για ένα δαχτυλίζι ολόχρυσο μονόπετρο και με αυτή τη ιδιαίτερη χαμηλή προσφορά. Το προτείνω. Όταν μιλάμε 50 ευρώ, καταλαβαίνετε πόσο είναι χαμηλή τιμή. Ωραία. Προχωράμε. Ολοκληρωμένο σετ. Το κωδικό 963. Ένα σετ. 0,80 είναι διάμετρά του. 4 γραμμάρια και 60, 14 καράτια χρυσό. 680 ευρώ, 240 ευρώ με 110 ευρώ. Παίρνετε ένα ζευγάρι σκουλαρίκια που είναι 2 κομμάτια. Ένα μοτίβ τρίτο κομμάτι, ένα δαχτυλίζι 4 κομμάτια με 110 ευρώ, αλλά τι, μασίφ χρυσό! Μασίφ χρυσό και να ξέρετε πολύ καλά. Άλλωστε το ξέρετε, δεν χρειάζεται και να σας πω, απλώς το τονίζω για να ακόμα έτσι μία τόνισμα να ξέρετε ακόμα πιο έντονα ότι το χρυσό δεν κάνει αλλεργίας. Η αλλεργία το κάνουν το μη ευγενής μέταλλο. Προσέξτε τι θα βάλετε απάνω το σώμα σας. Γιατί το ευγενή μέταλλο δεν κάνει αλλεργία. Όπως το χρυσό, όπως το πλατίνα, όπως το παλάντιουμ, όπως το ασίμι. Αυτά το χρυσό καλά. Είναι καθαρό μέταλλο, εννοείται, ευγενής μέταλλο, ακριβό μέταλλο, όλα τα καλά τα έχει. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι,
προσέχετε τι κοσμήματα βάλετε. Δηλαδή, αν σε αγοράζετε κοσμήματα, ρωτήστε μόνο επιστρώσεων χρυσάφι, τι άλλο μέταλλο είναι μέσα. Γιατί άλλο επιστρώσεων χρυσό, άλλο το όλο χρυσό. Έτσι είναι. Μόνο με 110 ευρώ. Και άμα θέλετε, μπορείτε να το αποκτήσετε χωρίς χρήματα. Πώς? Το τηλεφωνικό κέντρο μπορείτε να το πείτε ότι έχω έτσι παλιά κοσμήματα να κάνω το ανταλλαγές. Ελάτε Ερμού 64ος όροφος, εδώ η Κωνσταντίνα σας εξυπηρετήσει. Να δείτε πολλά κοσμήματα, υπάρχουν και πλάκες χρυσούς 24 καράτια, υπάρχουν πολλά και διάφορα. Ελάτε. Λοιπόν, ωραία, προχωράμε. Θα πάμε σε ένα σταυρό τώρα. Τι σταυρό? Τι σταυρό, παιδιά, τι σταυρό. Αυτό είναι το παλιό καλό καιρό, το 728. Το όχι μου παρουσιάζει αυτό το σταυρό, όσα και να το παρουσιάζουμε, ό,τι και να παρουσιάζουμε, πουλιέται το σταυρό του Σιρέ. Με καταπληκτικά ρουμπίνια μπούρμα. Μεγάλες πέτρες, να φανταστείτε 7 πέτρες, 2 καράτια και 10, παιδιά, 2 καράτια και 10. 2 γραμμάρια και 14 καράτια, 3 πόντους και 10 με ένα 60 δε μικρό, 540 ευρώ, 180 ευρώ και σήμερα με 140 ευρώ μόνο, με 140 ευρώ μόνο. Βγάζει μάτι αυτό το σταυρό, είναι καταπληκτικό, είναι πάρα πολύ ωραίο, τι να σας πω, άνευ αλυσίδα και το προσφέρω μόνο με 140 ευρώ. Είναι μεγάλο σταυρός, είναι βαρύ, έχει αρκετά ρουμπινιά πάνω του, 2 καράτια και 10 και από 540 ευρώ 180 ευρώ και σήμερα με 140 ευρώ μόνο. Με 140 ευρώ μόνο. Το προτείνω. Δηλαδή κάποια κυρία θέλει καλό κομμάτι με ρουμπίνι και μιλάμε για ορυκτές καλά ρουμπίνια μπούρμα. Το συγκεκριμένο άνευ αλυσίδα, το τονίζω αυτό. Άμα θέλετε την αλυσίδα του θα έχει μια έξτρα επιβάρηση βεβαίως, γιατί είναι χρυσό εδώ. Με 140 ευρώ. Ωραία. Λοιπόν, προχωράμε. Εδώ θα πάμε σε ένα δακτυλίζι. Με καταπληκτικό φίλτιζι. Αυτό είναι όνειρο, παιδιά. Είναι όνειρο το δακτυλίζι αυτό. Είναι γλύκα. Θα το δείτε. Όλες οι πέτρες είναι ορυκτές πρώτα. Ρουμπίνι, ζαφύρι, σμαράγδι, θα τα δείτε και σε λίγο. Εδώ σας δίνω το βάρος του ρουμπίνι. 30 του καρατιού βάρος κεντρική πέτρα. 3,5 γραμμάρια, 14 καράτια. Από 540 ευρώ. 180 ευρώ και σήμερα με 140 ευρώ μόνο. Με 140 ευρώ μόνο. Το 210 32 12 161. Αυτό είναι το τηλεφωνικό κέντρο. Αυτό είναι το τηλεφωνικό κέντρο. Ωραία, κυρίες και κύριοι. Βλέπετε τι δουλειά έχει, βιδετό κομμάτι, μπαίνει μέσα στη φίλτιζη και το φίλτιζι μπαίνει μέσα στη γάμπα. Είναι τέλειο. Είναι από τα καλοκαιρινά κολεξιόν, τα καινούρια που βγήκανε. Όπως υπάρχουν δύο καινούριες μεγάλες βιτρίνες, έχουν μπει τα καλοκαιρινά κομμάτια, τα καινούρια κομμάτια. Όλα είναι με γνήσιες πέτρες, καταπληκτικές πέτρες και πάνω από αυτά είναι, να το πω έτσι, μέσω εισαγωγικά, όλα καλά κοσμήματα και το προσφέρω με πολύ χαμηλή τιμή. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, μόνο με 140 ευρώ. Μόνο με 140 ευρώ. Το 210 32 12 161, αυτό είναι το τηλεφωνικό κέντρο. Αυτό είναι το τηλεφωνικό κέντρο. Τηλεφωνήστε τώρα να το αποκτήσετε με αυτή τη ιδιαίτερη χαμηλή προσφορά. Το 210 32 12 161. Να τονίσω ότι όλα αυτά μπορείτε να τα αποκτήσετε και άνευ χρήματος. Μπορείτε να κάνετε ανταλλαγές παλιά κοσμήματα με καινούρια κοσμήματα. Άλλωστε ξέρετε που βρισκόμαστε. Και άμα θέλετε τα έρθει μέχρι το σπίτι σας με το δικό του πιστοποιητικό. Και εδώ μιλάμε πάντα για μασίφ χρυσό 14 καράτια, γνήσια ορυκτές πέτρες. Η φίλτιζη είναι mother of pearl, δηλαδή από το όστρακο που βγαίνει το μαργαριτάρι. Εδώ μας δείχνει η ήρα και το λευκό χρυσό του. Σας έχουμε κάνει μια ποικιλία πολύ δυνατή, πολύ μεγάλη και ένα πιο ωραίο από τον άλλο, ευχάριστα κομμάτια, καλοκαιρινά κομμάτια και με πάρα πολύ χαμηλές τιμές. Λοιπόν, το προτείνω. Εδώ βλέπουμε και το σμαράγδι, το ζαφύρι,
Θα δείτε επίσης, εδώ βλέπουμε όλα τα κομμάτια μαζεμένα σε λευκό χρυσό, σε κίτρινο χρυσό. Ωραία. Ωραία. Ωραία, κυρίες και κύριοι. Μόνο με 140 ευρώ. Λοιπόν, προχωράμε. Θα πάμε σε σκουλαρίκια. Το συγκεκριμένα, κωδικό 34. Κυρίες και κύριοι, ένα ζευγάρι μαργαριτάρι κλασικά που πάντα φοριέται για πάντα και σε κάτι περιπτώσεις μέχρι σε γάμο φοράνε έτσι σκουλαρίκια. Εδώ μιλάμε για τέλεια μαργαριτάρια 9,5-10 mm. Μιλάμε για 10 mm, είναι πολύ μεγάλα, σχεδόν ένα πόντος είναι, 1,5 γραμμάριο, 14 καράτια χρυσό. Από 280 ευρώ, 100 ευρώ και σήμερα μόνο με 80 ευρώ. Μόνο με 80 ευρώ. Συγγνώμη. Ένα ζευγάρι σκουλαρίκι, καταπληκτικό, πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ χαμηλή τιμή. Με 100 ευρώ, συγγνώμη, με 80 ευρώ, με 80 ευρώ. Με 80 ευρώ μιλάμε για γνήσια μαργαριτάρια, 10 mm, λευκά μαργαριτάρια, πάρα πολύ ωραίο. Ωραία, κυρίες και κύριοι, είναι πάρα πολύ χαμηλή προσφορά. Μιλάμε για 10 mm. Γνήσια μαργαριτάρι και μόνο με 80 ευρώ. Μόνο με 80 ευρώ. Το 210-32-12-161, αυτό είναι το τηλεφωνικό κέντρο. Μπορούμε να προχωράμε σε ένα καταπληκτικό σταυρό. Το συγκεκριμένο, το μεγάλο το σταυρό με τις τέλειες πέτρες. Αυτά τα ζαφύρια που το αποκτήσαμε, μπορώ να πω τώρα, χάνει αρκετά εδώ, χάνει αρκετά, κυρίες και κύριοι. Το συγκεκριμένο, 2 καράτια και 10 βάρος στις πέτρες, 2 καράτια και 10 βάρος στις πέτρες. 2 γραμμάρια και 10, 14 καράτια είναι το χρυσό του, από 540 ευρώ, 180 ευρώ και σήμερα με 140 ευρώ μόνο. Με 140 ευρώ μόνο. Με 140 ευρώ μόνο. Το 210-32-12-161, αυτό είναι το τηλεφωνικό κέντρο. Αυτό είναι το τηλεφωνικό κέντρο. Λοιπόν, βλέπουμε και το λευκό χρυσό και το κίτρινο χρυσό και το προσφέρουμε με αυτή τη ιδιαίτερη χαμηλή προσφορά. Με αυτή τη ιδιαίτερη χαμηλή προσφορά. Το 210-32-12-161, αυτό είναι το τηλεφωνικό κέντρο. Αυτό είναι το τηλεφωνικό κέντρο. 2 καράτια και 10 βάρος τα ζαφύρια. 2 γραμμάρια και 10, 14 καράτια είναι μασίβ χρυσάφι, άνευ αλυσίδα και μόνο με 140 ευρώ. Τέλεια ζαφύρια Κασμίρ. Μεγάλο. Είναι ολόχρυσο 14 καράτια, ούτε αλλεργία έχεις προβλήματα, ούτε τίποτα και το προσφέρουμε 140 ευρώ. Προλάβετε να το αποκτήσετε. Άλλο να το δείτε από κοντά. Έχω κάνει καινούριες βιτρίνες, καινούρια κομμάτια, καλοκαιρινά κομμάτια, για να δείτε και να χαρείτε κοσμήματα. Και τι, μπορείτε να τα αποκτήσετε άνευ χρημάτων. Άνευ χρημάτων. Να φέρετε ό,τι παλιά κοσμήματα δεν τα θέλετε, να τα αλλάξετε με καινούρια κοσμήματα. Ποιος σας δίνει την ευκαιρία να φέρετε παλιά κοσμήματα που δεν τα θέλετε, να τα αλλάξετε με καινούρια. Εμείς σας δίνουμε. Ελάτε εδώ και σας αποκτήσετε έτσι. Ωραία. Εγώ θέλω να προχωρήσω τώρα για να σας δείξω όλο το σετ, έτσι, το ζαφύρι, γιατί μιλάμε για μια παρτίδα ζαφύρι για τέλεια. Θα τελειώνει, προσέξτε, θα τελειώνει. Το κωδικό 717. Το σετ είναι το συγκεκριμένο σιρέ μονόπετρο και τα δύο μαζί. Το παρουσίασα το περασμένο εκπομπή και χαμός. Να το δούμε, ναι, βλέπουμε. Ωραία. Εδώ το λευκό χρυσό του, μισό καράτι απάνω το μονόπετρο, 70 του καρατιού
του Σιρέ είναι πιο μεγάλες πέτρες, καταπληκτικές. 1 καράτι και 20 βάρος τα ζαφύρια. 2 γραμμάρια και 90, 14 καράτια χρυσό. 740 ευρώ, 200 ευρώ, 110 ευρώ προσφορά μας. Όμως το βγάλαμε, επειδή είναι προσφορά εκπομπή, περασμένη εκπομπή, 100 ευρώ τα αφήνουμε 100 ευρώ. Μην χάσετε αυτή την ευκαιρία. 100 ευρώ κάντο, 100 ευρώ όπως προσφορά περασμένη εκπομπή. Ναι, άλλαξε το. Μιλάμε για τέλεια ζαφυρία. Σας τρέχουν τα σάγια με αυτά τα ζαφυρία. Ναι, ελάτε να τα δείτε από κοντά, να τα αποκτήσετε. Το προτείνω με κύλια. Πάντα έλεγα να πούμε το προτείνω αυτό το κομμάτι. Τώρα το λέω, το προτείνω με κύλια. Θα το καταυχαριστηθείτε. Θα σας αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, το 210, 32, 12, 161 να προλάβετε να τα αποκτήσετε, γιατί τα ζαφύρια άμα τελειώσανε. Είναι ορυκτές πέτρες, δεν είναι συντατικές. Παίρνουμε τηλέφωνο και κόψω μας χωσετέλνουμε. Όχι, είναι ορυκτές πέτρες. Πρέπει να βρούνε φλέβα, να πούμε, με αυτές καλές ζαφύρια, να μας κόψουν έτσι, για να μπορούμε να φτιάξουμε αυτά τα κοσμήματα. Λοιπόν, όποια πρόλαβε. Λοιπόν, ωραία. Και άμα θέλετε, χωρίς χρήματα μπορείτε να ανταλλάξετε με καινούρια κοσμήματα, παλιά σας κοσμήματα με καινούρια κοσμήματα. Δηλαδή μπορείτε να δείτε να πάρετε αυτά με 100 ευρώ, να φέρετε μια αλυσίδα του κεριού που είναι τίποτα. Λοιπόν, σας δίνει την ευκαιρία να το αποκτήσετε έτσι. Έχω φτιάξει καινούριες βιτρίνες, αξίζει. Ελάτε, Ερμού 60, 4ος όροφος. Λοιπόν, προχωράμε. Κωδικό 527, το συγκεκριμένο. Μία ροζέτα δακτυλίζει, τέλειο κομμάτι, 4 γραμμάρια και 70, 14 καράτια χρυσό. Με αμέτιστη πέτρα, για πρώτη φορά παρουσιάζεται, είναι γλύκα. Όταν μιλάω γλύκα. 1,70 με 2,10 διαστάση του. Από 540 ευρώ, 180 ευρώ. Σήμερα με 140 ευρώ αυτό το τεράστιο δακτυλίζει, που είναι μεγάλο δακτυλίζει, πάρα πολύ ωραίο, και το προσφέρω μόνο με 140 ευρώ. Το προτείνω με κύλια, κυρίες και κύριοι. Έχει πολλές πέτρες καρφωμένα γύρω-γύρω, που είναι τα συγκεκριμένα τα 40 πέτρες, λευκά ζαφύρια γύρω-γύρω καρφωμένα, κατάλευκα σε κόψεων μπριγιάν. Βλέπουμε μέχρι τη γάμπα το έχει τις πέτρες. Και καταπληκτικό κομμάτι, το προτείνω με κύλια, σας λέω. Μπορείτε να έρθετε να το αποκτήσετε, που είναι απίστευτη τιμή του, και άμα θέλετε άνευ χρημάτων, χωρίς χρήματα. Πώς? Μπορείτε να φέρετε παλιά κοσμήματα να ανταλλάξετε με αυτό το κομμάτι που είναι μασίφ χρυσό. Εγώ σας δίνω μασίφ χρυσό, δεν σας δίνω φομπιζού, δεν σας δίνω μέταλλο που δεν έχει αξία. Σας δίνω μέταλλο που είναι σήμερα το κιλό το χρυσό που περνάει τα 30.000 ευρώ, πάνω από 40.000 δολάρια. Καταλαβαίνετε ότι αυτά είναι χρήματα. Είναι χρήματα που σαμένουνε. Δεν είναι το φομπιζού, θα το πάρετε και δεν πουλιέται με τίποτα. Πρέπει να μαζέψετε 20 κιλά για να πάρετε, ξέρω εγώ, 20 ευρώ. Εδώ μιλάμε για χρυσό. Κυρίες και κύριοι, θα πάμε ακριβώς στο μοτίφτο τώρα. Το κωδικό 529, 1,70 με 3 πόντους διαστάση του, 3 γραμμάρια και 30, 14 καράτια, από 380 ευρώ, 120 ευρώ, μόνο με 90 ευρώ, ολόχρυσο τεράστιο μοτίβ, με 90 ευρώ μόνο. Μιλάμε για δουλειά! Έχουμε εδώ το συγκεκριμένο κομμάτι, έχει 34 πέτρες γύρω-γύρω καρφωμένα σε λευκά ζαφύρια. Με αμέτιστη πέτρα, το κέντρο, συνθετικές βεβαίως αυτές τις πέτρες, από 380 ευρώ. Μόνο με 90 ευρώ. Μόνο με 90 ευρώ. Μπράβο, Ήρα. Βλέπετε εδώ πώς γεμίζει το κερί, να μπορείτε να καταλάβετε τη διαστάσεις. Εγώ σας λέω τη διαστάσεις. 1,70 με 3 πόντους. Ολόχρυσο μασίφ χρυσάφι, 14 καρατιά, άνευ αλυσίδα, το τονίζω. Και αυτό μπορείτε να το αποκτήσετε άνευ χρημάτων, να κάνετε ανταλλαγή παλιά κοσμήματα με καινούρια. Το προτείνω και αυτό το κομμάτι όπως το δακτυλίζει του, και αν σκεφτείτε πάρα πολύ καλά ότι το δακτυλίζει με το μοτίφ μαζί 220 ευρώ. Μιλάμε ούτε το μισή τιμή του δακτυλιζιού.
αν θα το πάρετε από έξω. Εγώ το προτείνω και μιλάμε για χρυσό. Το χρυσό μένει για πάντα και ξέρετε το δώρο το χρυσό είναι το πιο καλό δώρο και το δώρο που μένει για πάντα. Εδώ μιλάμε για μασίφ χρυσάφι 14 καράτια και το προσφέρω μόνο με 90 ευρώ. Είναι καταπληκτική, τρελή, καλοκαιρινή προσφορά και το προσφέρω μόνο με 90 ευρώ. Μόνο με 90 ευρώ. Θα πάμε μετά σε καταπληκτικά ρολόγια. Το ξέρετε? Δεν το ξέρετε? Ωραία. Πάμε. Το κωδικό 1550. Ένα ρολόι. 3,5 πόντους με 5 πόντους. Ένα ρολόι που έχει 192 πέτρες καρφωμένα πάνω του. Είναι κολλιέτο συγκεκριμένο ρολόι. Ένα ρολόι, κυρίες και κύριοι, ένα ρολόι που είναι καταπληκτικό, τεράστιο, 5 πόντους, 190 ευρώ το συγκεκριμένο και το προσφέρω με 100 ευρώ μόνο. Με 100 ευρώ μόνο. Όπου και να ψάχνετε αυτό το κομμάτι, θα το βρείτε με 190 ευρώ, εγώ θα το προσφέρω μόνο με 100 ευρώ. Μόνο με 100 ευρώ. Το προτείνω. Είναι πάρα πολύ ωραίο με το λουράκι του και με αυτή τη ιδιαίτερη χαμηλή προσφορά. Από 190 ευρώ, 100 ευρώ μόνο. Σε παρακαλώ, το κάνουμε αυτό. Ναι. Λοιπόν, θέλω να το δώσω. Έχω κάποια κομμάτια με 80 ευρώ. Άλλαξε με τιμή. Κάνω με 80 ευρώ. Το χαρίζω. Καταλάβατε? Το χαρίζω το ρολόι αυτό. Το χαρίζω. Και δεν υπάρχει κοπέλα να μην μου λέει ότι δεν μ' αρέσει. Φανταστείτε απάνω του, είναι καρφωμένα 192 πέτρες. Και τι, δεν έχετε λεφτά, δεν πειράζει. Ελάτε να το πάρετε. Πώς? Να κάνετε ανταλλαγές. Τα παλιά σας κοσμήματα, φέρτε παλιά κοσμήματα που δεν τα θέλετε να ανταλλάξετε με τέτοιο κομμάτι. Σας δίνω αυτή την ευκαιρία. Βλέπετε εδώ τις πέτρες που είναι, πώς είναι καρφωμένα όλα. Το 12, πώς είναι όμορφο γραμμένο απάνω το ρολόι. Το 2, το 3, το 1, το 2, το 3. Ένα καλύτερο από τον άλλο. Είναι καταπληκτικό, μεγάλο γυναικείο ρολόι και το προσφέρω μόνο με 80 ευρώ. Μόνο με 80 ευρώ. Εμείς θα προχωράμε σε ένα άλλο ρολόι. Κυρίες και κύριοι, θα πάμε σε ένα άλλο ρολόι τώρα. Το κωδικό 9.560. Αυτά όλα καινούρια ρολόγια, πρώτη φορά το παρουσιάζουμε. Ένα καλύτερο από τον άλλο. Χρονογράφος, ημερομηνία, καταπληκτικό. Κοιτάξτε εδώ, δεν είναι μικρό, δεν είναι λεπτό, 4 πόντους. 4 πόντους. Κυρίες και κύριοι, 280 ευρώ. Τόσα θα το βρείτε. Τόσα θα το βρείτε. Ναι. Δηλαδή, άμα δεν είχε πέτρες, θα σου έλεγα άνετα ανδρικό, καταπληκτικό, σε στυλ Rolex κτλ. Μπορούν οι γυναίκες να το αποκτήσουν έτσι. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, με 130 ευρώ. Με 130 ευρώ, κάτω από τη μισή τιμή. Το προτείνω. Έχει υψηλό χρυσάφι το συγκεκριμένο το ρολόι. Είναι 4 πόντους στη διάμετρά του. Καταπληκτικό ρολόι. Ξέρετε, αυτή τη μάρκα είναι καταπληκτική μάρκα. Χρονογράφος όπως σας είπα. 2 χρόνια εγγύηση καλή λειτουργίας και το προσφέρω μόνο με 130 ευρώ. Είναι καταπληκτικό. Το προτείνω. Πολύ ωραίο. Θα το δείτε, άμα τα δείτε από κοντά, θα το δείτε και θα μένετε υπερευχαριστημένοι και το προσφέρω με αυτή τη ιδιαίτερη χαμηλή προσφορά. Το 210-32-12-161, αυτό είναι το τηλεφωνικό κέντρο. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραίο, καταπληκτικό και με αυτή τη ιδιαίτερη χαμηλή προσφορά. Προχωράμε σε ένα άλλο ρολόι. Κωδικό 1500, ένα άλλο ρολόι, εδώ,
εξίσου πάρα πολύ ωραίο, ακόμα πιο μεγάλο, 4 πόντους και 40, το συγκεκριμένο. 220 ευρώ κάνει. 220 ευρώ θα προσφέρει ακριβώς τη μισή τιμή. Να το δούμε. Είναι τέλειο. Αυτό έχει τρελάνει το Κώστα εδώ, το καμεραμέν μαζί μας, που είναι χρόνια και χρόνια μαζί μας. Κυρίες και κύριοι, χρονογράφος, καταπληκτικό, πάρα πολύ ωραίο, 2 χρόνια εγγύηση, καλή λειτουργία, δεν κάνει ανεργία, αναργικό, αντιανεργικό, ναι. Συνοδεύεται με όλα τα εγγύηση του, το κουτί του, μόνο με 110 ευρώ, από 220 ευρώ, 110 ευρώ. Το προτείνω και αυτό, πάρα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Ένα ρολόι καλοκαιρινό, ευχαριστώ για τις πελάτες που θέλουν τώρα το καλοκαίρι να το φοράνε, να το χαρούνε. Μπορώ να πω και ανδρικό και γυναικείο, γιατί όχι να φοράνε και οι άνδρες, να πούμε, τέτοιο ρολόι τη θάλασσα, μια βόλτα κτλ. Είναι πάρα πολύ ωραίο και το προτείνω, πάρα πολύ ωραίο, και τονίζω ότι θα το βρείτε 220 ευρώ τα μαγαζιά. Εμείς 110 ευρώ. Και για σήμερα, επειδή σ' άρεσε πάρα πολύ το σκηνοθέτης μου, αλλάζω τιμή. 80 ευρώ! Άλλαξε. Αντώνη, τιμή, άλλαξε. Ναι, εντάξει, τρυπήσε το. Λέει να το τρυπήσει, εντάξει, να το τρυπήσει. Ναι, εντάξει. Απάνω του τηλεόραση, δηλαδή να το κατεβάζει, να το τρυπήσει το 80 ευρώ. Λοιπόν, με 80 ευρώ! Και αυτό, όλες οι κοπέλες, οι όμορφες, οι μικρές και οι μεγάλες, το προτείνω να το φοράνε. Και δεν έχετε λεφτά, δεν πειράζει, ελάτε να το πάρετε χωρίς λεφτά. Εδώ είναι ο Jones Bailey, ο ίδιος τα λέει. Τι άλλο θέλετε? Μπορείτε να φέρετε οτιδήποτε σαβούρα έχετε, δεν το θέλετε, εμείς έτσι καλλιώς θα τα λιώσουμε, χρυσά ή ασήμι άμα θέλετε. Γιατί εμείς έτσι καλλιώς θα τα κασερίζουμε, θα τα φτιάξουμε άλλα κοσμήματα, ωραία, να σας τρελάνουμε, να κάνετε ανταλλαγές παλιά κοσμήματα με καινούρια. Τι άλλο θέλετε? Λοιπόν, το προτείνω. Λοιπόν, προχωράμε. Ένα άλλο ρολόι εξίσου πολύ μεγάλο, 4 πόντους και 40. Εδώ ανδρικό, που έχει λείψει ανδρικά ρολόγια, με τέτοια μάρκα, τέλειο, μερομηνία, χρονογράφος, το συγκεκριμένο, 290 ευρώ. 290 ευρώ, με 140 ευρώ μόνο. Με 140 ευρώ. Να μην έχουν παράπονο οι άντρες. Παρακαλώ πολύ, κάνω μου το 120. Έλα. Τελευταίες στιγμής. Τρέλες τελευταίες στιγμής. Να μην κάνουν παράπονο οι άντρες. Ναι, γιατί φίλε ρε, για τους άντρες τι έχουμε βγάλει? Και να μην κάνουμε τιμή, γιατί μόνο τις γυναίκες. Οκ. Τις αγαπάμε τις γυναίκες, είναι... Εντάξει. Να μην πω. Πάντα είναι κάτι που μας ευχαριστεί, μας χαρεί, οι γυναίκες, όμως εντάξει. Οι άντρες αξίζουν και αυτή μια έκπτωση για όνομα. Ωραία, με 120 ευρώ μόνο. Βλέπετε μπρασιλέ τέλειο. Να τονίζω ότι καινούρια ποικιλία για τον ανδρών ρολόγια έχουν μπει, με καταπληκτική μάρκα, με ολακένουρια τα ρολόγια, συνοδεύουν με το πιστοποιητικό τους και βεβαίως προτείνω να έρθετε να τα δείτε από εδώ για τους άντρες, και αν δεν μπορείτε να το πληρώσετε, μπορείτε να κάνετε ανταλλαγές παλιά κοσμήματα με καινούρια. Λοιπόν, πολύ ωραίο. Συνοδεύεται με το πιστοποιητικό του για 2 χρόνια, καλή λειτουργία, και ξέρω αυτή τη μάρκα σας αρέσει πάρα πολύ. Βασικά, πολλές γυναίκες τα αρέσουν πάρα πολύ αυτή τη μάρκα και αγαπάνε αυτά τα ρολόγια. Δείξαμε κι άλλα, τα είδατε. Όποιος δεν τα είδε, μπορείτε να έρθετε να τα δείτε από κοντά. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, εγώ πρέπει να προχωρήσω όμως. Θα πάμε το 513, ένα δακτυλίζει, ροζέτα,
τεράστιο, μεγάλο, 7 γραμμάρια και 80, 14 καράτια. Σας δείχνω μια ποικιλία πάρα πολύ ωραία. Να έρθετε να τα δείτε από κοντά επίσης. 2,10 με 2,5 πόντους διαστάση του, 7 γραμμάρια και 80. Κυρίες και κύριοι, 900 ευρώ κάνει, 300 ευρώ προσφορά μας. Με κεντρική aquamarine πέτρες και γύρω-γύρω καρφωμένα άλλα 20 πέτρες μεγάλες, σε ροζέτα μεγάλη, συνθετικά δεν βάζω αυτές τις πέτρες και το προσφέρω μόνο με 300 ευρώ. Μόνο με 300 ευρώ. Ελάτε να δείτε καινούριες βιτρίνες, καινούρια κοσμήματα. Το προτείνω. Κυρίες και κύριοι, το 210 32 12 161, αυτό είναι το τηλεφωνικό κέντρο. Κοιτάξτε εδώ, βγάζει μάτι αυτό το δακτυλίζει, πάρα πολύ ωραίο. Είναι από τα κομμάτια που θα το φοράτε και θα το χαρείτε. Θα κάνει μπαμ, δεν υπάρχει περίπτωση να περάσετε απαραίτητη από αυτό το δακτυλίζει και το προσφέρω με αυτή τη ιδιαίτερη χαμηλή προσφορά. Λοιπόν, θέλω να προχωρήσω σε ένα σταυρό, το κωδικό 733, ένα σταυρό με 5 ρουμπίνια, το συγκεκριμένο, και υπάρχει ένα σταυρό κεντρικό, ένα σμαράγδι και ένα σταυρό, θα το δούμε, είναι 2 κομμάτια με ζαφύρι. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, βλέπετε εδώ πόσο όμορφο είναι, με δάκρυα ρουμπίνια, 2 καράτια και 20 βάρος τις πέτρες, ορυκτές πέτρες πάντα μιλάμε και για τέλειες πέτρες μιλάμε πάντα. 1,70 βάρος, 14 καράτια από 540 ευρώ, 180 ευρώ μόνο, 180 ευρώ μόνο. Το προτείνω. Εμείς θα πάμε μετά το σιρέ το 720, αν μπορούμε. Ένα σιρέ με μεγάλες πέτρες επίσης. Ναι. Ωραία. Άνευ αλυσίδα αυτό το σταυρό. Το σταυρό έχει 2 καράτια και 20 βάρος πέτρες. Μπορώ να πω είναι ρουμπίνια τέλεια. Με κοιτάτε εδώ, μέσα στη τηλεόραση. Ωραία, κυρίες και κύριοι. Ας προχωράμε. Πάμε το 720 το σιρέ. Ένα κομμάτι από τα παλιά καλούς καιρούς, τα σιρέ, τα καταπληκτικά. Αυτό είναι. Κυρίες και κύριοι, είναι μεγάλες πέτρες, ορυκτές πέτρες. Το κωδικό 720 το σιρέ. Μισό πόντος φάρδος, 1,80. Ζαφύρι Κασμίρ τέλεια, γλύκα, τι να σας πω. Αυτό πάει τέλεια με το μοτίφ και το σκουλαρίκι. 2 γραμμάρια και 90, σχεδόν 3 γραμμάρια, 14 καράτια είναι το χρυσό του. 1,5 καράτι ορυκτές ζαφύρια. 520 ευρώ, 180 ευρώ και σήμερα με 140 ευρώ μόνο. Με 140 ευρώ μόνο. Είναι καταπληκτικό, τέλειο κομμάτι και το προσφέρω με αυτή τη ιδιαίτερη χαμηλή προσφορά. Είναι απίστευτη τιμή του, το συγκεκριμένο κομμάτι και με αυτή τη ιδιαίτερη χαμηλή προσφορά. Το 210 32 12 161, αυτό είναι το τηλεφωνικό κέντρο. Εμείς θα πάμε μετά να δούμε καταπληκτικά μετά κομμάτια, όπως ένα κομμάτι έχει εκτίμηση 337.000 σε λίγο. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε το λευκό χρυσό του σε 14 καράτια και μην ξεχνάτε, όλα αυτά μπορείτε να τα αποκτήσετε άνευ χρημάτων. Σε παρακαλώ, έκανα το ρουμπίνι, ναι, έχετε δίκιο, τώρα με τιμίζει. Λοιπόν, τους παλιούς καλούς καιρούς, αλλάζω τιμή 120 ευρώ. 120 ευρώ, παράλληλα το χρυσό ανέβηκε, τις πέτρες ανεβήκανε, τα πάντα ανεβήκανε. Άλλαξε με τιμή 120 ευρώ παρακαλώ, ναι. Όλα τα σιρέ αυτά, τα μεγάλα που είναι 1,5 καράτι πέτρες και σχεδόν 3 γραμμάρια χρυσό, μασίφ χρυσάφι, το κάνουμε 120 ευρώ, όπως πολύ παλιά το έχουμε κάνει αυτά. Αυτές οι πέτρες ακόμα καλύτερα από τις παλιά κομμάτια και τι! Έτσι μεγάλα δακτυλίζια, τα ίδια σκέντια, από τα παλιά κομμάτια, όποια κυρία έχει πάρει από τα δικά μας σκέντια, τα σιρέ, τα παλιά, ακριβώς αυτό είναι, το ίδιο σκέντιο, οι πέτρες είναι καλύτερα και το κάνω με 120 ευρώ, όπως παλιά. Τόσο πουλούσα, τόσο το αφήνω και σήμερα. Παράλληλα το χρυσό ανέβηκε, τα πάντα ανέβηκανε. Και τι, μπορείτε να το αποκτήσετε άνευ χρημάτων.
να φέρετε παλιά κοσμήματα να τα αλλάξετε. Αυτό πάρει και το ρουμπίνι του και το σμαράγδι του. Να ξέρετε. Ναι. Το προτείνω. Ωραία. Εμείς προχωράμε σε ένα σταυρό, το συγκεκριμένο. 1,60 με 3,10 διαστάση του. Εδώ κοιτάξτε σμαράγδια τώρα. Σμαράγδια Κολομβίας, τέλεια. Πετύχαμε κάποιες πέτρες επίσης σμαράγδια, αυτά μεγάλα έτσι. Το συγκεκριμένα κομμάτια, 2 καράτια και 10 βάρος τα σμαράγδια Κολομβίας. 540 ευρώ εκτίμηση, 180 ευρώ και σήμερα με 140 ευρώ. Με 140 ευρώ όλοι σας θέλω να αποκτήσετε κομμάτια. Το σμαράγδι είναι μία πέτρα, τη στικερή πέτρα να το πούμε. Είναι η πέτρα που είναι το πιο ευαίσθητη ανάμεσα τις πολύτιμες πέτρες. Εδώ βλέπουμε και το λευκό χρυσό του σε 14 καράτια και το προσφέρω μόνο με 140 ευρώ. Μόνο με 140 ευρώ. Το 210-32-12-161, αυτό είναι το τηλεφωνικό κέντρο. Όταν μιλάμε για ένα σταυρό που έχει 2 γραμμάρια και 10 βάρος χρυσό του, είναι massive χρυσό 14 καράτια ή λευκό χρυσό ή κίτρινο χρυσό. Άνευ αλυσίδα, το τονίζω. 2 καράτια και 10 βάρος τις πέτρες του. Με 140 ευρώ. 140 ευρώ, φομπιζού σας δίνουμε με αυτές τις τιμές. Φομπιζού. Το προτείνω. Ο χρόνος μας πνίγει λίγο. Πρέπει να προχωρήσουμε. Πάμε σε ένα βρασολί τώρα. Μία ριβιέρα με 79 μπριγιάν. 3 καράτια και 20. ASIVS. GH χρώμα. Το συγκεκριμένο. 8 γραμμάρια και 20, 18 καράτια. 18 πόντους μάκρο στο ριβιέρα αυτή. Με 4 οντάκια κλασική, κομψή. Να φανταστείτε είναι 0,20 του πάκος τους. 3 καράτια και 20. 5.200 ευρώ για σήμερα. 1.870 ευρώ σούπερ τιμή. 3 καράτια και 20 με 1.870 ευρώ σούπερ τιμή. Μία ριβιέρα. 3 καράτια και 20. Και το προσφέρω με αυτή τη ιδιαίτερη χαμηλή προσφορά. Με 1.870 ευρώ μόνο. Τηλεφωνήστε τώρα να το αποκτήσετε με αυτή τη ιδιαίτερη χαμηλή προσφορά. Το προτείνω. Ωραία. Λοιπόν, προχωράμε. Θα πάμε σε ένα ζευγάρι σκουλαρίκια. Πού να ξεκινήσω, πού να τελειώνω. Πρώτα να σας πω, έχει Flawless Brilliant. Το συγκεκριμένο είναι σε χρωματισμό. Βέβαια σε ένα Flawless τα Brilliant του. Τα μαργαρετάρια είναι καταπληκτικά πολύ μεγάλα μαργαρετάρια. Έχει 52 μπριγιάν, 14 καράτια και 32. Δηλαδή, αν δεν κάνω λάθος, περίπου 30 πέτρες, όχι. Λίγο μικρότερες από 30. Έχει 15 mm, είναι κάτι μαργαρετάρι, είναι φυσικό μαργαρετάρι τσαουτσί. 33 γραμμάρια και 75 είναι το χρυσό του. 337.500 εκτίμησή του, με 135.000 είναι η προσφορά μας. Όταν μιλάμε για 52 πέτρες από το κορυφή ποιότητα μπριλιαντιών και είναι αρκετά μεγάλες πέτρες, σχεδόν 30 πέτρες, κάτι μία πέτρα, σαν να αγοράζετε 52 μονό πέτρα δακτυλίζει από το κορυφή ποιότητα μπριλιαντιών 30 πέτρες. Εμείς προχωράμε. Θα πάμε το κωδικό 765, ένα καταπληκτικό κολλιέ, ένα κολλιέ ντεκραντέ μαργαριτάρι, αλλά είναι με ειδικά κομμάτια φτιαγμένα ανάμεσά τους με μπριγιάν. Εδώ βλέπετε τέλεια μαργαριτάρια πρώτα. Έχει 200 μπριγιαντάκια. Φτιαγμένα εδώ, ναι, μπράβο. Είναι τέλεια εδώ τα κομμάτια. Είναι full μπριγιάν, λευκό 18 καράτια χρυσό,
Βλέπετε πώς κατεβαίνει το κολλιέ ένα αριστούργημα μέχρι το κούμπομα ακριβώς είναι όπως βλέπετε το ένα κομμάτι με τα άλλα. Βλέπετε πόσο ωραίο κόμπο φτιαγμένο. Είναι τέλειο. Κυρίες και κύριοι, 4 καράτια και 12 βάρους τα μπριγιάν σε VVS1, George χρωματισμό, 47.250 ευρώ εκτίμηση, 18.900 ευρώ είναι προσφορά μας για το κολλιέ. Είσαι μια κούκλα. Δεν να κάνεις. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, μακάρι να είχαμε πολύ χρόνο να σας δείξουμε και περισσότερα, να σας έδειξα και το κούμπομα, να δείτε πόσο ωραίο είναι. Πάντως, μείνατε ευχαριστημένοι από τη δική μας εκπομπή, είμαι σίγουρος. Εγώ σας προτείνω να έρθετε και μια βόλτα, να δείτε τα καινούρια σχέδια που είναι πολλά από κοντά. Άλλο από κοντά. Εννοείται. Ναι, όσα και να δείξουμε μέσα στη τηλεόραση, δεν. Άλλο από κοντά, να έρθετε να τα δείτε από κοντά. Και τι, εμείς το δίνουμε χωρίς λεφτά άμα θέλουν. Πώς, να κάνετε ανταλλαγές. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, σας αγαπούμε. Πες μου για τα ρολόγια τώρα που είσαι εδώ. Είναι καταπληκτικά. Ποια από όλα. Όλα είναι καταπληκτικά. Εντάξει, κάποια αγαπημένα μου είναι, αλλά Ποιο. το γκρι. Το γκρι. Ωραία. Ελάτε να δείτε το γκρι ρολόι. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, σας αγαπούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Φιλάκια. Γεια σας.